Γιατί λέω. Αγαπητοί, αγαπητές συνάδελφοι, θα μου επιτρέψετε να πάρω την ευκαιρία από την ερώτηση που έκανε προηγούμενος συνάδελφος, ο κύριος Γκίκας, αν δεν κάνω λάθος, και μας ρώτησε αν έχουμε δει τις δημοσκοπήσεις για το τι λένε οι επαγγελματίες, τι λένε οι έμποροι σε σχέση με την αγορά και αν είναι πολύ πιο αισιόδοξοι. Εγώ με τη σειρά μου θα ήθελα να καλέσω τους καλούς και τις καλές συναδέλφους να κάνουν μία βόλτα στην αγορά της Αλεξανδρούπολης, Ορεστιάδας, του Δημοτήχου και να ρωτήσουν τους επαγγελματίες και τους εμπόρους για τα μηνύματα τα οποία θα σας δώσουν για το πώς πάει η αγορά σε αυτήν την περίοδο. Δυστυχώς, σε εμάς τα μηνύματα που στέλνουν δεν είναι τόσο αισιόδοξα όσο εσείς περιγράψατε. Μπορεί να έχουμε βέβαια διαφορετικές πληροφορίες. Ωστόσο, θα παρακαλούσα και θα συνιστούσα να κατεβείτε από το ροζ ωραίο συννεφάκι που φτιάχνουν οι δημοσκόποι και τα ΜΜΕ, να προσγειωθούμε στην πραγματικότητα και να αντιμετωπίσουμε με σοβαρές πολιτικές τα πραγματικά προβλήματα της χώρας. Αγαπητοί και αγαπητές συνάδελφοι, λοιπόν, έχουμε έναν προϋπολογισμό στα χέρια μας, ο οποίος είναι ο δεύτερος προϋπολογισμός εκτός μνημονίων. Και όμως είναι ένας προϋπολογισμός που μοιάζει σαν προϋπολογισμός εντός καθεστώτος μνημονίων. Αν και η Νέα Δημοκρατία δημιούργησε αρκετές προσδοκίες με ψεύτικες υποσχέσεις, στον προϋπολογισμό αποτυπώνεται η ξεκάθαρη διάψευσή της. Φωτογραφίζεται η πολιτική της εξαπάτηση. Υποσχεθήκατε, κύριοι, ελαφρύνση στη μεσαία τάξη και στήριξη των αδυνάμων. Υποσχεθήκατε κατάργηση φόρων. Υποσχεθήκατε ανάπτυξη, αλλά ανάπτυξη για ποιους. Υποσχεθήκατε αρκετά. Όμως οι ελαφρύνσεις και η στήριξη στη μεσαία τάξη διαψεύστηκαν. Το κοινωνικό κράτος και το δίχτυ προστασίας στους αδύναμους διαλύεται σιγά-σιγά. Η ανάπτυξη αφορά μόνο στους λίγους πολύ πλούσιους φίλους σας. Η αριστεία σας μέσω του παλαιοκομματικού και πελατειακού συστήματος επιστρέφει ξανά στη χώρα. Παράλληλα, οι δαπάνες για τα υπουργικά σας γραφεία αυξάνονται. Το κόστος λειτουργίας της Προεδρίας της Κυβέρνησης τριπλασιάζεται. Δημιουργείται ένα κρατικοδίαιτο σύστημα μόνο για τα δικά σας παιδιά. Η διαφάνεια και η αξιοκρατία πάνε περίπατο από τη χώρα μας. Ο διαματάρης και ο πατέρας είναι το πραγματικό σας προσωπείο. Το ξεπούλημα της χώρας είναι η πρώτη σας προτεραιότητα και το δηλώνετε διαστόματος υπουργών σας. Η επιστροφή στην κανονικότητά σας είναι ένα γεγονός. Προϊονίζοντας βέβαια και την επιστροφή στην κρίση, τις ανισότητες, τη φτώχεια αλλά και τα μνημόνια. Την ύφη βέβαια, δυστυχώς, θα πληρώσουν για άλλη μια φορά τα χαμηλά και τα μεσαία στρώματα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δυστυχώς στον προϋπολογισμό που φέρνετε προς συζήτηση δεν καταγράφονται πολιτικές δίκαιες και βιώσιμης ανάπτυξης. Δεν καταγράφονται πολιτικές που να ενσωματώνουν την περιβαλλοντική προστασία παρά τα ωραία μεγάλα λόγια του κυρίου Μητσοτάκη. Δεν καταγράφονται πολιτικές στήριξης παραγωγής και της εργασίας ούτε καν των επενδύσεων. Μεγάλοι πληττόμενοι της πολιτικής σας είναι οι νέοι, οι εργαζόμενοι, οι αγρότες, η μεσαία τάξη και οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Και πιο συγκεκριμένα θα αναφερθώ σε μερικούς τομείς. Στον αγροτικό τομέα, ο προϋπολογισμός δυστυχώς είναι μειωμένος κατά 50 εκατομμύρια, χρήματα τα οποία στερούνται από το αναπτυξιακό κομμάτι στον αγροτικό κλάδο. Δεν προβλέπεται καμία μείωση φόρου στους συνεταιρισμένους αγρότες, όπως ήδη είχε προϋπολογιστεί επί ΣΥΡΙΖΑ. Εξαφανίστηκε η εξαγγελία του κυρίου Μητσοτάκη για έκπτωση στο αγροτικό πετρέλαιο, μέτρο το οποίο και αυτό είχε προϋπολογιστεί επί ΣΥΡΙΖΑ. Εξαπατήσατε τους αγρότες. Και σε αυτό. Επίσης, δυστυχώς δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη για την πρόσληψη των αναγκαίων 180 μόνιμων κτηνοτρόφων και γεωπόνων, κτηνιάτρων, με συγχωρείτε, και γεωπόνων, με την προκήρυξη αυτή να είναι στον αέρα. Στον τομέα της παιδείας τώρα, καταγράφεται μείωση στις δαπάνες για δημόσιες σχολικές υποδομές και πανεπιστήμια. Φρούδες οι ελπίδες που δημιουργήσατε για την κατασκευή νέων παιδικών σταθμών και νηπιαγωγείων, τη συντήρηση σχολικών μονάδων, οι οποίοι στηρίζουν κυρίως τους νέους γονείς. Οι προβλέψεις οδηγούν σε ιδιωτικοποιήσεις και δίδακτρα, ακόμη και στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Ούτε αυτό μπορείτε να το κρύψετε. Διαστόματος υπουργών σας και αυτό. Μείωση καταγράφεται ακόμη και στις δράσεις του αθλητισμού και του πολιτισμού, αναγκαίες δράσεις για την νεολαία μας. Επιπλέον δεν καταγράφεται καμία οικονομική πίστοση για προσλήψεις προσωπικού, ούτε στη γενική ούτε στην ειδική αγωγή. Ψεύτικες υποσχέσεις της Νέας Δημοκρατίας και εδώ. Ούτε στον τομέα της υγείας όμως προβλέπονται δαπάνες για νέες προσλήψεις προσωπικού. Σε ό,τι αφορά τη χρηματοδότηση της έρευνας, δυστυχώς έχουμε μία δραματική μείωση του προϋπολογισμού επιστρέφοντας σε επίπεδα προ 4 ετών. Αν συνυπολογίσουμε
σε όλα αυτά και την πολιτική σας στο τομέα της εργασίας, αλλά και του περιορισμού του κοινωνικού κράτους, επιβεβαιώνεται ότι οι νέοι απουσιάζουν πλήρως από την πολιτική σας στρατηγική, αλλά και το ενδιαφέρον σας. Στον τομέα της εργασίας, λοιπόν, δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη για τις 4.000 θέσεις εργασίας που έχουν δημιουργηθεί μέσω προγραμμάτων του ΟΑΕΔ και είναι ήδη σε ισχύ. Άρα, προβλέπεται συν 4.000 ανέργους στη χώρα μας. Ο προϋπολογισμός του ΟΑΕΔ είναι κατά πολύ μειωμένος, άρα δεν προβλέπεται και κανένα νέο πρόγραμμα στήριξης εργασίας και κυρίως αυτά που αφορούν στους νέους επιστήμονες. Νέες θέσεις καλά αμοιβόμενες υποσχόταν ο κύριος Μητσοτάκης. Δεν φαίνονται στον προϋπολογισμό. Δεν υπάρχει καμία αναφορά επίσης για την αύξηση του κατώτατου μισθού. Άλλη μία εξαπάτηση της Νέας Δημοκρατίας προς τους νέους. Παράλληλα, καταγράφεται μείωση στο σύνολο των προνοιακών δικαιωμάτων, επιδομάτων και συγκεκριμένα μειώνονται τα προνοιακά επιδόματα για αμαία οικογενειακά επιδόματα, το επίδομα ενοικίου. Σημειώνεται ότι ήδη μειώθηκε το επίδομα πετρελαίου θέρμανσης, ενώ αυξήθηκαν οι λογαριασμοί της ΔΕΗ. Παράλληλα, καταργείται το μεταφορικό ισοδύναμο για τις νησιωτικές περιοχές. Και ρωτώ, όταν ένα από τα μεγαλύτερα κοινωνικά προβλήματα είναι το δημογραφικό, πώς ακριβώς συγκρατείτε την ανάστροφη πορεία του? Ακόμη και το επίδομα γένας που θεσμοθετείτε και είναι θετικό, δεν καλύπτει τις πραγματικές ανάγκες με το ποσό που προϋπολογίζεται, ενώ, όπως είπα, μειώνεται παράλληλα τα οικογενειακά επιδόματα. Πάμε και στις επιχειρήσεις τώρα και θα μου δώσετε άλλο ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Η μεγάλη εξαπάτηση της μεσαίας τάξης από τη Νέα Δημοκρατία. Αλήθεια, η μείωση φόρου στις επιχειρήσεις εστίασης που είχατε υποσχεθεί και μάλιστα διαστόματος του σημερινού Πρωθυπουργού, σε ποιο διάδρομο χάθηκε? Μιλάμε ή όχι για εξαπάτηση και εδώ? Μειώνεται, κύριε, τη φορολογία, αλλά η μείωση αφορά στις μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις? Όχι. Όχι, βέβαια. Μόνο το 2% οι πολύ μεγάλες επιχειρήσεις θα δουν πραγματικές μειώσεις. Στα μεσαία στρώματα η ελάφρυνση θα είναι από 17 ευρώ το μήνα έως 17 ευρώ το χρόνο. Οι δε μισθωτοί θα δουν τη δραματική μείωση των 2 ευρώ. Η μεγάλη σφαγή, βέβαια, της μεσαίας τάξης, από ό,τι φαίνεται από τις εξαγγελίες κυβέρνησης, θα έρθει με το ασφαλιστικό. Τι άλλο προβλέπει ο προϋπολογισμός που επιβαρύνουν τη μεσαία τάξη? Αύξηση φόρου φυσικών προσώπων, έσοδα από το πρόστιμο για 30% σε κάρτες και Airbnb, αύξηση του έμφυα από την αναπροσαρμογή των αντικειμενικών αξιών. Επίσης, στον προϋπολογισμό δεν περιλαμβάνεται κατάργηση τέλους επιτιδεύματος, κατάργηση εισφορά αλληλεγγύης και η μείωση της προκαταβολής φόρου που είχε προϋπολογίσει ο ΣΥΡΙΖΑ αναγκαία για τη μικρή και μεσαία τάξη. Παράλληλα, μειώνεται κατά πολύ το κοινωνικό μέρισμα για χιλιάδες δικαιούχους, δημιουργώντας πρόβλημα στην ενίσχυση της κατανάλωσης και της μικρής τοπικής αγοράς. Τέλος, κύριε Υπουργέ, τον Απρίλιο του 2019 ψηφίστηκε από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ο νόμος 4608 που αφορούσε την ίδρυση της Αναπτυξιακής Τράπεζας. Σε αυτό το νομοσχέδιο, το άρθρο 41 προβλέπει την ενίσχυση σε μορφή επιχορήγησης για την κάλυψη λειτουργικών δαπανών μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων, οι οποίες δραστηριοποιούνται στην παραμεθόριο και σε λιγότερο ανεπτυγμένες περιοχές. Τα χρήματα ήταν ήδη εξασφαλισμένα επί της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ και το πρόγραμμα είναι ζωτικής σημασίας για επιχειρήσεις σε ακριτικές περιοχές, όπως και ο Εύρος. Θα εφαρμόσετε τον νόμο? Θα προχωρήσετε στην ενίσχυση των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων? Δεν περιγράφεται τίποτα στον προϋπολογισμό σας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, και κλείνω, κύριε Πρόεδρε, ο προϋπολογισμός που συζητάμε σήμερα είναι αντιαναπτυξιακός, αντιλαϊκός, αντικοινωνικός και βαθιά μνημονιακός. Ο πρώτος προϋπολογισμός της Νέας Δημοκρατίας αποτυπώνει την εποχή της εξαπάτησης, της συναλλαγής, του τέλους των διαψεύσεων, το τέλος των ψευδών υποσχέσεων. Επιστροφή στη μνημονιακή, πελατειακή, δεξιά κανονικότητα, λοιπόν. Ευχαριστώ και για την ανοχή.